Make me king, and making a king. Inspire me to use my womb on my throat, my lips on kissing feathers. Butterfly, a queen bee in a fluffy hive, not so much of a queen, resisting the being, resisting to thrive in. A dysphoric womb once more, when eating babies, they turn to my core, searching for mother's non-binary soul. Please, let this be my final birth. I breathe several kinds of air. Let my stellar rip my chest. Let's put my breathing canals to rest. Population of concepts, population of egos, manifesting needs, egocentric, ego-centric. In a systemic gendered breed, my core is my beat. Composting flora and fauna in my breath, bodies that float in the air like dust, homogeneizating through rays of sun, strong relationships with none, with everyone, not needing to exploit some, all one. Your concept is the foundation of my species. Your words built a safe haven for existence. Did you feel free after finishing writing everything down? Did you close your eyes and project utopian spaces to the ceiling? Did you try to create a world that fits you? Did you say that this is a world that fits all of you? Let me lap dance on your intelligence.
and give birth to your aspirations. Let us find a sustainable, safe space. The most beautiful tale is the farthest from reality and humankind.
Ήρθαμε εδώ, σε αυτό το πάρτι, για να γιορτάσουμε το θάνατό μας. Κι όμως, θυμάμαι κάποτε αγγίξαμε τον κόσμο με όλη τη δυστυχία μας. Πλησιαστήκαμε τόσο πολύ, σαν η απάντηση να βρίσκονταν στο πάζλ των σωμάτων μας. Μια εικόνα που άλλαζε, ανάλογα το κομματάκι. Τα σώματά μας φτιάξανε νέους αστερισμούς. Και αυτή η στιγμή στο χρόνο θα είναι δική μας. Πάντα. Αν ξαναπαίξουν ποτέ τη βιντεοτενία του κόσμου, εμείς θα είμαστε εκεί. Εκείνο το μικρό κομμάτι γης. Εκείνη η τυχαία στιγμή μας φτάνει να βρεθούμε. Πλησιαστήκαμε τόσο πολύ, έτσι που δεν γνωρίζαμε που ξεκινάει το ένα ή που τελειώνει το άλλο. Γίναμε κάτι περισσότερο από τους εαυτούς μας και τα είδη μας, από τους προγονούς μας, τους ανθρώπους. Λίγο από εμένα και λίγο από εσένα. Όλα τα είδη γίναμε οργανισμοί πολυειδείς. Μα όσο κι αν ήρθαμε κοντά, η δυστυχία γυρίζει. Μας ξετυλίγει σαν πουλόβερ και δεν μπορούμε να παγώσουμε το χρόνο. Όσο μας προχωράει, ξετυλιγόμαστε. Κι έτσι, φτάσαμε εδώ, σε αυτό το πάρτι. Ήρθαμε εδώ, σε αυτό το πάρτι, για να γιορτάσουμε το θάνατό μας. Κι όμως, κάθε φορά που μου μιλούν για θάνατο, εγώ απαντώ, γιατί τόση βιασύνη? Κάτι που θα συμβεί έτσι κι αλλιώς, γιατί να το επιλέξεις? Γιατί να μην ποντάρεις την ψυχή σου στην επόμενη μέρα? Γιατί αφανισμός και όχι επιβίωση? Κάτι που θα συμβεί έτσι κι αλλιώς, όπως συνέβη στους ανθρώπους. Γιατί να το διαλέξεις? Κάποιοι από εμάς πιστεύουμε στην επιβίωση. Κάποιοι από εμάς αποφασίσαμε να δώσουμε τα σώματά μας για τη γέννηση του νέου είδους. Γιατί? Τι άλλο μένει από το να ελπίζουμε? Στο να ελπίζουμε. Καλό, το μαντικό πλάσμα, το πιο θλιμμένο πλάσμα του πάρτι. Μπροστά σε αυτό θέλω να πω, για το σωτήριο αυτό νέο είδος. Είμαι εγώ, το πιο θλιμμένο πλάσμα του πάρτι. Η πιο θλιμμένη εκδοχή του εαυτού σου. Με θεωρούν αόρατο. Όμως απλά πρέπει να πεις το όνομά μου μία φορά, ώστε να καταλάβεις ότι πάντοτε ήμουν εδώ. Απλά δεν με έβλεπες. Ακόμα. Νομίζουνε πως πάντα έχω δίκιο. Μα απλά τυχαίνει, η δυστυχία πάντα με κερδίζει. Δική μου φωνή δεν έχω. Μέσα από εμένα μιλάνε όλες οι φωνές όλων των δυστυχισμένων, ζωντανών και νεκρών. Ίσως να είμαι μία φωνή από ασπρόμαυρη ταινία, όπου σε κάθε πλάνο όλοι είναι ζωντανοί, παρότι έχουν πεθάνει. Όλα εμείς είχαμε έρθει πιο κοντά, συνειδητοποιώντας την κοινή μας μοίρα. Το ότι ερχόμαστε εδώ, κάθε ένας σε ένα σώμα, και με αυτό φεύγουμε, έτσι, μόνα. Ως νέο είδος θα είμαστε μαζί, όλα μαζί, ως αρκαμία. Δεν θα υπάρχει γνώμη μου και η γνώμη σου,
θα είμαστε το ίδιο. Πρέπει απλώς, όλο και περισσότερες, να αφήσουμε τα σώματά μας. Να αφήσουμε τους εαυτούς μας πίσω, ώστε να επιβιώσει το νέο είδος που μόλις πριν από λίγο ήρθε στη ζωή. Δεν θα υπάρχει πια εγώ και εσύ. Μαζί θα ζήσουμε για πάντα. Όσο πιο γρήγορα χορεύουν τα σώματα στο πάρτι, τόσο πιο γρήγορα πασχίζουν να ξεφύγουν από τους εαυτούς τους. Τόσο η δυστυχία μεγαλώνει. Τόσο μυρίζουν θάνατο, τα αισθάνομαι. Όλα. Όλες οι φωνές όλων των δυστυχισμένων μπαίνουνε μέσα μου τυχαία και μιλάνε για όλη τη δυστυχία της συνύπαρξης. Έτσι που όλη η δυστυχία του κόσμου σου ανήκει. Μίλα με τις φωνές όλων των δυστυχισμένων. Το νέο είδος θα νικήσει τη δυστυχία που μας τρώει. Πρέπει απλώς, όλο και περισσότερες, να δώσουμε τα σώματά μας. Με κάτι ήθελα να παίζουν οι γονείς μου. Βαρέθηκαν ο ένας τον άλλον. Έτσι γεννήθηκα εγώ. Μα βγήκα ελαττωματικός. Με τύλιξαν στο περιτύλιγμα από το χριστουγεννιάτικο παιχνίδι μου και με έβαλαν σε μία σακούλα σκουπιδιών. Προσπάθησαν να με γυρίσουν πίσω, να πάρουν επιστροφή χρημάτων. Δεν έκανα ό,τι έλεγε στο κουτί μου. Ιδού. Ένα είδος που δεν ζητά επιστροφή χρημάτων, όπως κι αν είσαι. Στη μαμά τα λέμε όλα, μου είχες πει κάποτε. Μα όταν σου τα είπα όλα, όταν είχα το θάρρος να σου τα πω όλα, είπες, δεν θέλω να ακούω άλλο. Αχ, βρε μάνα, μόνο όταν μισούσα τον εαυτό μου, μ' αγαπούσες. Ιδού. Ένα είδος που δεν χρειάζεται να εξαρτάσει από αυτό για να σε αγαπήσει. Σήμερα είδα στον ύπνο μου πως οι γονείς μου γράψαν γράμμα, 6 σελίδων, με όλα όσα ήθελα ποτέ να ακούσω από αυτούς. Όνειρο θα είναι, σκέφτηκα. Ούτε στον ύπνο μου πίστεψα. Ιδού. Ένα είδος χωρίς μαμά ή μπαμπά, που σημαίνει πως κανείς δεν μπορεί να το πληγώσει τόσο. Οι γονείς αστυνομικοί, που τιμωρούν για το καλό μας. Οι γονείς επενδυτές, που θέλουν να πιάσουν τόπο τα χρήματά τους. Οι γονείς πρωταθλητές, που θέλουν παιδιά τρόπαια, να τα δείχνουν στους άλλους να καμαρώνουν. Ιδού. Ένα είδος χωρίς μαμά ή μπαμπά, που σημαίνει πως κανείς δεν μπορεί να το πληγώσει τόσο. Τόσο πολύ που έχω τρέξει από πίσω σου. Δεν ξέρω πια αν θέλω εσένα ή αν απλά εθίστηκα στο να σε κυνηγάω για να ξεχνάω όσο μπορώ εμένα. Ιδού. Ένα είδος που δεν χρειάζεται να έχεις υποφέρει για να σε αγαπήσει. Από τότε που μου είπες πως το σώμα μου δεν σου αρέσει, τα βράδια ονειρεύομαι πως είμαι εντελώς ασώματο. Ίσως έτσι μπορείς πραγματικά να με αγγίξεις. Αν όμως αφαιρέσουμε το κρέας, πες μου, τι ερωτεύεσαι? Ιδού. Ένα είδος χωρίς συγκεκριμένο σώμα, που μπορεί να αγαπηθεί μονάχα για τις πράξεις του, που δεν θα σε αγνοήσει ποτέ, όταν μέσα στο πάρτι ψάχνεις κάποιο πλάσμα να σε σώσει. Χθες βράδυ τρόμαξα τόσο πολύ στον ύπνο μου. Με κυνηγούσε ένα καρτούν. Ήθελε να με φάει. Όπως τόσα άλλα πλάσματα. Μου ήρθε η ιδέα να ιδρύσω μια οργάνωση κατά του θανάτου. Να ζήσουμε για πάντα εγώ και εσύ. Και για ένα δευτερόλεπτο
Ήταν η καλύτερη ιδέα του κόσμου. Ιδού, ένα είδος που θα σου δείξει πόσο ωραίο είναι να ζεις για πάντα. Κάποτε θέλαμε να ζήσουμε για πάντα. Ώσπου τα όνειρά μας κουράσανε. Ώσπου τα όνειρά μας γίνανε αναλώσιμα. Απλά για να επιβιώσουμε μία μέρα ακόμα. Και όταν τολμήσαμε να ονειρευτούμε αληθινά, συγκεντρώνοντας τις λιγοστές μαγικές δυνάμεις που διαθέταμε, όταν τολμήσαμε να ονειρευτούμε, τα είδαμε να αλλάζουν όψη. Να πέφτουν πάνω μας κατάρες. Να γίνονται το αρνητικό των ονείρων μας. Όχι πια κάτι που θα θέλαμε, μα κάτι που μας λείπει ήδη. Κάτι γραμμένο πάνω σε όλους τους καθρέφτες. Να κοιτάς τους καθρέφτες και να σε χτυπάει η όψη σου. Να προσπαθείς να καταλάβεις τη στιγμή που έγινες εχθρός με την εαυτή σου. Να προσπαθείς να καταλάβεις τη στιγμή, όχι γιατί μπορείς να διορθώσεις κάτι, μα για να λύσεις για τα τυπικά έναν φόνο που ήδη έχει γίνει μες στο σώμα σου. Να υπάρχεις μες στο σώμα σου και να το κουβαλάς, να σε κουβαλάει, να κουβαλάς. Μια τέτοια ύπαρξη δεν έχει θέση στο νέο είδος, γιατί ελπίζουμε μονάχα στο καλό. Δεν αγάπησα ποτέ κανέναν όσο αγάπησα αυτόν. Το παλό του δέρμα που μελάνιζε τόσο εύκολα. Μου άρεσε έτσι όπως ήταν, έτσι όπως ούλιαζε. Κάθε φορά που έκανα να του κόψω ένα κομμάτι, με κάθε κομμάτι έφτανα πιο κοντά στην ψυχή του. Του έκανα ενέσεις ώστε να μην λιποθυμήσει, ώστε να μην χάσω καμία κραυγή του. Με ένα ξηράφι του φτιάξα ένα χαμόγελο που έφτανε μέχρι τα αυτιά. «Έτσι θα χαμογελάς για πάντα», του είπα. Και τον φίλησα στο στόμα για τελευταία φορά. Γιατί πρέπει ο έρωτας να διαρκεί τόσο λίγο? Μια τέτοια ύπαρξη δεν έχει θέση στο νέο είδος, γιατί πιστεύουμε μονάχα στο καλό. Οι φωνές των δυστυχισμένων σιωπούν. Δεν θέλουν να μιλήσουν άλλο. Δεν πρέπει να φοβούνται. Για όλα τα καλά πλάσματα υπάρχει θέση στο νέο είδος. Η δυστυχία δεν ξεχωρίζει τα παιδιά της. Δεν ξεχωρίζει το καλό ή το κακό. Όλα τα πλάσματα έχουν δίκιο. Και αυτό που τρώγεται και πεθαίνει. Και αυτό που δεν μπορεί να σε φάει και πεθαίνει. Γι' αυτό αποφασίσαμε πως δεν θα διοικηθεί ποτέ ξανά κανένα πλάσμα. Δεν θα καταπιέσει και δεν θα καταπιεστεί. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Ήρθαμε εδώ σε αυτό το πάρτι να γιορτάσουμε το θάνατό μας. Και το μέλλον? Τι θα γίνει με το μέλλον? Το μέλλον. Το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον? La ciencia. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον? Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον? Δεν είμαστε εμείς, αγάπη μου, σαν τους ανθρώπους. Δεν θέλουμε ούτε σωτήρες, ούτε και αστυνόμους. Υπόδουλοι τους να είμαστε με χίλιους, με 1500 τρόπους. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον.
ποιος κερδίζει από το μέλλον. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον. Ο κόσμος των ανθρώπων μια μεγάλη λοταρία. Κανείς δεν καταλαβαίνε την όλη κοροϊδία. Ο ένας τα κατάφερνε και οι άλλοι τους νομίζαν πως εύκολο θα ήτανε τις δυναστές να χτίζαν. Ποτέ μας δεν πιστέψαμε σε καμιά ελπίδα. Κανέναν τους δεν θέλουμε για ζωντανή πηξίδα. Όπως εσύ που έγινες κριτής της δυστυχίας. Σε βλέπω με τα κιάλια από το νησί της ουτοπίας. Είσαι ο σωτήρας, βασιλιάς μας αρχικός. Αργότερα μας έγινες του Θεού Υιός. Μετέπειτα εκλέχτηκες και πολιτικός. Ο σωτήρας των ανθρώπων, ο φιλάνθρωπος. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον. Δεν είμαστε εμείς αγάπη μου σαν τους ανθρώπους. Δεν θέλουμε ούτε σωτήρες ούτε κι αστυνόμους. Κι υπόδουλοι τους να είμαστε με χίλιους 500 τρόπους. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον. Το μέλλον, το μέλλον, το μέλλον. Ποιος κερδίζει από το μέλλον. Ονομάζομαι Βανέσα Βενέτικο-Τίκα. Είμαι μια τρανς γυναίκα ακτιβίστρια, 45 χρονών. Ο τομέας που έχω αποφασίσει να ασχοληθώ ακτιβιστικά είναι ο τομέας της τρανς ορατότητας. Για δύο κυρίως λόγους. Για τον λόγο, ο πρώτος και κυριότερος είναι ο δικαστικός αγώνας που κάνω για να μπορώ να έχω επικοινωνία με το παιδί μου. Και ο δεύτερος είναι για να δώσω, να συνεισφέρω στην τρανς ορατότητα για να βοηθήσω κάποια παιδιά, κυρίως στην επαρχία, από όπου προέρχομαι κι εγώ, ώστε να δουν ότι η τρανς κατάσταση δεν σημαίνει απαραίτητα και περιθώριο. Έχω μια αντίληψη ότι δεν είναι όλοι οι άνθρωποι τρανσφοβικοί. Υπάρχουν άνθρωποι που απλά δεν γνωρίζουν. Οι περισσότεροι από αυτούς όταν μας γνωρίζουν γίνονται σύμμαχοι. Κάποιοι από αυτούς μπορεί να μείνουν αδιάφοροι και ένα πολύ μικρό ποσοστό παραμένουν σε ρατσιστικές απόψεις και συμπεριφορές απέναντι στα τρανς άτομα. Εδώ το κράτος ναι μεν αντιλαμβάνεται την τρανς κατάσταση και την κατανοεί μέχρι ενός σημείου και καλύπτει το στάδιο της ορμονοθεραπείας όταν γίνεται μέσω του Εθνικού Συστήματος Υγείας με χαρτί από ψυχίατρο, με δημόσιο ενδοκρινολόγο. Τότε μόνο το τρανς άτομο για την ορμονοθεραπεία πληρώνει μόνο το ποσοστό του 25% της τιμής της αγωγής. Όταν όμως το τρανς άτομο θέλει να ολοκληρώσει τη διαδικασία της υφυλομετάβασης και να κάνει τη χειρουργική επέμβαση, το κράτος τότε στέκεται απέναντι και λέει ότι το θεωρεί αισθητική επέμβαση. Το Σεπτέμβριο του 2017 ψηφίστηκε η νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου, επικυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, κατά την οποία δεν είναι απαραίτητο ένα τρανς άτομο να κάνει χειρουργική επέμβαση επαναπροσδιορισμού φύλου για να μπορέσει να αλλάξει τα έγγραφά του. Ο νόμος αυτός τότε είχε πάρα πολλά προβληματικά σημεία, τα οποία είχαμε πει στον νομοθέτη, ο οποίος ήταν δικηγόρος στο επάγγελμα και αυτό έχει τη δική του σημασία, ήταν ο Σταύρος Κοντονής, ότι δεν θα έπρεπε να υπήρχαν τα δικαστήρια, είχαμε ζητήσει να είναι εξοδικαστική η διαδικασία.
Δεν το δέχτηκε και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να χρειάζονται δικαστήρια και να επιβαρύνεται και το δικαστικό σύστημα, αλλά και τα τρανς άτομα τα οποία είναι αποκλεισμένα από την αγορά εργασίας, να χρειάζεται να ξοδεύουν χρήματα για παράβολα, για δικηγόρους κτλ. Ήμουνα και εγώ τότε στην προπαρασκευαστική διαδικασία και είχα μιλήσει στην αίθουσα της Γερουσίας της Βουλής στην προσπάθειά μου, ως έγκαμη τότε τρανς γυναίκα, στην προσπάθειά μου να πείσω τον νομοθέτη να αλλάξει πολλά προβληματικά σημεία. Ένα εκ των οποίων είναι ότι δεν αλλάζει και η ληξιαρχική πράξη στα χαρτιά αν υπάρχει παιδί από ένα γάμο, ή να μην πρέπει να διαλυθεί ένας γάμος από τη στιγμή που ένα άτομο επιθυμεί να αλλάξει την ταυτότητα φύλου του, από τη στιγμή που το ίδιο το Σύνταγμα οφείλει να προστατεύει το θεσμό της οικογένειας, όπως το κάνει για το υπόλοιπο κομμάτι του πληθυσμού. Εκεί λοιπόν τα τρανς άτομα γίνονται μια δεύτερη κατώτερη κατηγορία. Η ιστορία μου είναι ότι είχα ένα γάμο με μια κοπέλα, στην οποία όταν αποκάλυψα ότι είμαι τρανς, πήραμε την απόφαση από κοινού να χωρίσουμε. Και είναι απόλυτα κατανοητό, γιατί μπήκε η συνθήκη ότι πια είμαστε δύο γυναίκες και η πρώην σύζυγός μου ήταν straight η κοπέλα. Τότε πήραμε την απόφαση να χωρίσουμε ως φίλες για το καλό του παιδιού. Όταν σε μια συνάντησή μας είχα ξεκινήσει ήδη τη φιλομετάβαση, μου είπε να ξεχάσω το παιδί. Και από τότε ξεκινήσαμε τα δικαστήρια. Έχουν γίνει ήδη 2 δικαστήρια και το ίδιο το κράτος το νιώθω κακοποιητή απέναντί μου. Έχει εκδώσει τρανσφοβικές και ρατσιστικές αποφάσεις και χωρίς ίχνος ντροπής στερεί κυρίως από το παιδί μου την αγάπη που έχω να του δώσω εγώ, αλλά και εμένα την αγάπη που έχω από την αγάπη που έχω να δώσω στο παιδί μου. Μου έχουν ξεριζώσει την καρδιά. Σε κανένα γονέα να μην συμβεί αυτό που μου συμβαίνει. Μεγαλώνει το παιδί μου, μου λένε ότι έχει ψηλώσει, μου λένε ότι με μοιάζει και εγώ δεν το ξέρω. Ούτε φωτογραφία δεν μου στέλνουν. Δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Η μόνη εξήγηση που μπορώ να δώσω είναι η τρανσφοβία, τίποτα άλλο. Το δήλωσε άλλωστε στο δικαστήριο η πρώην σύζυγός μου ότι δεν θέλει το παιδί της να έχει σχέση με τρανς άτομα. Λες και είναι μόνο δικό της το παιδί. Λες και το έκανε μόνη της. Δεν θέλει το παιδί της να έχει σχέση με τρανς άτομα. Έχει γίνει το εφετείο τώρα. Μέσα στο Γενάρη εκδικάστηκε η έφεση. Περιμένουμε την απόφαση. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξη ότι, βλέποντας τον τρόπο που δικάζουν τα ελληνικά δικαστήρια, η πρωτόδικη απόφαση έλεγε ότι δεν μου δίνει την επικοινωνία. Εν τω μεταξύ εκδίκασε και μια παράλογη διατροφή με βάση τα οικονομικά δεδομένα, τα οποία αποδεδειγμένα τα δικά μου είναι πολύ στενά, και δεν μου έδωσε την παραμικρή επικοινωνία, βγάζοντας ένα αυθαίρετο συμπέρασμα ο δικαστής, και ενώ είχα όλα τα χαρτιά και από ειδικούς ψυχικής υγείας και του δημοσίου και από εδώ και από τα Γιάννενα, και ανάποδα πάει αυτός, μη χειρότερα, και από γιατρούς εδώ, ότι η ψυχική μου υγεία είναι άριστη. Ο δικαστής λοιπόν έβγαλε ένα αυθαίρετο συμπέρασμα ότι εγώ είμαι προσωρινά ψυχικά ασταθής και ότι το μόνο που με ενδιαφέρει είναι η κοινωνική αποδοχή της δημοφιλικότητάς μου, και ως εκ τούτου δεν μπορεί να διατάξει ούτε επικοινωνία δική μου με το παιδί, ούτε το δεύτερο και σημαντικότερο κομμάτι το οποίο ζήτησα, να μπορεί το παιδί πρώτα απ' όλα να το παρακολουθεί κάποιος παιδοψυχολόγος εδώ στην Αθήνα,
ο οποίος έχει γνώση σε τέτοια θέματα σχετικά με την ταυτότητα φύλου, να το βοηθήσει να αντιληφθεί την καινούργια κατάσταση, καινούργια για το παιδί σε ό,τι αφορά εμένα, να το ενδυναμώσει και σιγά σιγά να οριστεί μια επικοινωνία όπως έχουν όλοι οι χωρισμένοι γονείς με τα παιδιά τους. Μια φορά το μήνα, Χριστούγεννα, Πάσχα και ένα μήνα το καλοκαίρι, να μπορώ να έρχεται το παιδί εδώ και να μπει στον κόσμο μου κανονικά. Ο οποίος, πίστεψε με, είναι ένας πολύ όμορφος κόσμος και υπάρχουν και πάρα πολλά παιδιά σε αυτόν τον κόσμο που την περιμένουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πριν ξεκινήσω το transition δεν πίστευα ότι θα συναντήσω τόση αγάπη από ανθρώπους που μέχρι τότε δεν γνώριζα. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Μιλάνε για μοναξιά. Πίστεψε με, εγώ δεν έχω νιώσει ούτε ώρα μοναξιά. Γεια χαρά, Γιώργος Σαμαντάς, ανθρωπολόγος του ήχου. Την πάρα προηγούμενη δεκαετία υπήρξα και ερευνητής στον χώρο των rave parties, εντός εισαγωγικών, των ανοιχτών raves στην Αθήνα. Είναι κάπως παράδοξο να περιγράφεις ένα φαινόμενο, με λέξεις, ένα φαινόμενο που είναι... Οι λέξεις δεν έχουν χώρο να ακουστούν. Μάλιστα η ένταση ακριβώς του ήχου στα raves, η ιδιότητα του ήχου μέσα από αυτή την ένταση να δημιουργεί χώρο και να εμπλέκει τα σώματα και τη σωματικότητα, είναι αυτή που με έκανε αρχικά να εστιάσω και να ενδιαφερθώ για το φαινόμενο των rave parties ως πολιτισμικό φαινόμενο. Ως πολιτισμικό φαινόμενο ηχητικό. Βέβαια χρησιμοποιώ τον όρο rave κάπως καταχρηστικά, έτσι. Το rave στην πραγματικότητα έχει πεθάνει ήδη από τα 90s. Βέβαια έχει μεταλλαχθεί, έχει σπάσει σε μικρά κομμάτια, διαφορετικά είδη, διαφορετικά παρακλάδια, διαφορετικές μουσικές, αισθητικές αποχρώσεις, οι οποίες βεβαίως μπορεί μεταξύ τους να είναι αντιφατικές, να μην συμφωνούν. Παρ' όλα αυτά, όλα αυτά, κάτω από τον κοινό όρο rave, που επιμένω εγώ να χρησιμοποιώ, συναντιούνται στην κοινή πρακτική του χορού, στο επαναληπτικό beat, την ηλεκτρονική μουσική και μια διάθεση αφενός ειδονισμού, αφετέρου escapism, μιας διάθεσης για απόδραση, ας πούμε, μιας ανάγκης για απόδραση από το καθημερινό. Αυτό το τοπίο μουσικών ταυτοτήτων αναζητά συχνά τις πολιτισμικές του γενεαλογίες μέσα από ένα φάσμα αναπαραστάσεων από τη μία από τις λεγόμενες απαρχές του ανθρώπινου, ας πούμε, έως και προβολές για το μεταανθρώπινο, αν θέλετε το cyborg, το μεταανθρώπινο, τέλος πάντων. Θέλω να πω, μπορεί οι σαμάνοι άλλων πολιτισμών ή οι μάγισσες του Μεσαίωνα να συνυπάρχουν με εξωγήινους, aliens, με μηχανές, με αστρικά ταξίδια, με μανιτάρια, άλλα είδη ζωής, με ένα σωρό πράγματα τα οποία συγκροτούν, ρε παιδί μου, ένα πριν και μετά του ανθρώπινου, ωστόσο για τον εορτασμό του εδώ και του τώρα, ας πούμε. Φυσικά υπάρχει, εκ των υστέρων καταγράφεται μια μουσική γενεαλογία που μπορεί να παραπέμπει, ας πούμε, στο κίνημα της αντικουλτούρας των 60s και των 70s ή στο κίνημα του gay clubbing του Detroit και ούτω καθεξής. Ωστόσο, εορτάζεται η στιγμή που το εγώ γίνεται εμείς, ας πούμε, και ο εαυτός γίνεται άλλος. Ο πυρήνας του πάρτι πάλεται στο ρυθμό που υποβάλλει το beat. Δηλαδή, από τα 120 έως τα 150 BPM, beats per minute. Ο ρυθμός, ο επαναληπτικός, του techno, του trance, του house, σαν να ανταποκρίνονται, σαν να καθορίζουν, σαν να επιβάλλουν, σαν να συγχρονίζεται ο ρυθμός της καρδιάς. Τα πόδια χτυπάνε στο beat, η καρδιά συντονίζεται με το ρυθμό, οι γροθιές σφίγγουν, τα σαγόνια σφίγγουν, αλλά σε διακυμάνσεις της όποιας μελωδίας οι παλάμες ανοίγουν, τα μπάσα
δονούν τις αρθρώσεις, το διάφραγμα, αγκαλιά ανοίγει, κλείνει. Υπάρχει ένα performativity μέσα σε όλο αυτό, μια επιτελεστικότητα του εαυτού, της υποκειμενικότητας, η οποία συνίσταται σε έναν υπερτονισμό του εγώ και μια ταυτόχρονη διάσπασή του σε 1000 κομμάτια. Με τα μάτια κλειστά η γιορτή, ο καθένας αλλά και η γιορτή ολόκληρη μπορεί να αισθανθεί και να καταλάβει και να δει τον πυρήνα της, αλλά και να αιωρηθεί πάνω από τον ίδιο της τον εαυτό. Και από εκείνο το σημείο, σαν να αναγνωρίζει τις εκλεκτικές συγγένειες με τις οποίες διεργάζεται και αναπτύσσει εκείνη την ώρα. Δηλαδή, με τα άλλα χορεύοντα σώματα, με τα θηριώδη ηχεία, το δέντρο, τα μεγάλα δέντρα κάτω από τα οποία η μουσική λαμβάνει χώρα και υπάρχει και αυτή η αίσθηση, η ψευδαίσθηση ότι η μουσική αντυχεί στα φύλλα και όλα πάλλονται γύρω μας και ούτω καθεξής. Βεβαίως όλα αυτά γίνονται αισθητά έτσι, μέσα στη γιορτή. Και το σημείο μέσα στο οποίο όλα αυτά και στην έρευνά μου έμπαιναν σε λέξεις ήταν το σημείο έξω, λίγο έξω από τη γιορτή. Άκουγες τη μουσική, αλλά ήσουν και μέρος του καθημερινού, του έλογου, του αρθρωμένου λόγου, ας πούμε. Αυτό το έχω συνδυάσει κάπως με την νοικοτήνη. Σαν να λέμε ότι μέσα στη γιορτή το νευρικό σύστημα είναι σε έκσταση, ενώ η νοικοτήνη κάπως το βάζει στη σειρά, το τακτοποιεί. Βέβαια, οι έρευνες για το πώς λειτουργούν τα ψυχοδηλωτικά, οι ψυχοτρόπες ουσίες στο μικροβίωμα, που είναι μια πολύ μοντέρνα, μια σημερινή μάλλον, όχι μοντέρνα, εκδοχή του να καταλάβουμε τι είναι το σώμα, είναι ακόμα σε εξέλιξη. Επομένως, ένας τρόπος για να τα κατανοήσουμε όλα αυτά είναι και σε ένα επίπεδο, ας πούμε, τελετουργικό, να καταλάβουμε όλο το γεγονός σαν μια τελετουργία. Τα σώματα και οι υποκειμενικότητες που συνυπάρχουν σε μια τέτοια γιορτή έχουν μια αίσθηση ότι είναι σε ένα διαρκές γίγνεσθε, ένα becoming.